Οι 10 χειρότερες στιγμές της Εθνικής Ελλάδας, από την Αμερική ως τα Φερόε. Η Εθνική Ελλάδας έχει γνωρίσει λαμπρές στιγμές, αλλά και βραδιές που θα ήθελε να σβήσει από τη μνήμη της. Από το Παγκόσμιο Κύπελλο του 1994 μέχρι τις αποτυχίες της τελευταίας δεκαετίας, ακολουθεί ένα οδηπορικό στις 10 πιο πικρές εμφανίσεις της γαλανόλευκης. Νούμερο 1. Το φιάσκο του Μουντιάλ 1994. Η πικρή πρώτη φορά. Η Ελλάδα ταξίδεψε για πρώτη φορά σε παγκόσμιο κύπελλο, γεμάτη όνειρα, αλλά γύρισε με εφιάλτες. 3 ήττες, καμία νίκη, κανένα γκολ υπέρ και 10 κατά. Η συντριβή με 0-4 από τη Βουλγαρία αποτέλεσε την απόλυτη απογοήτευση. Το ντεμπούτο στο παγκόσμιο στερέωμα μετατράπηκε σε τραύμα. Νούμερο 2. Η αποτυχία μετά το θαύμα. Προκριματικά Μουντιάλ 2006. 2 χρόνια μετά το έπος της Πορτογαλίας, η ομάδα του Ότο Ρεχάγκελ έδειξε πως η δόξα είχε ξεθοριάσει. Η ήττα στην Αθήνα από την Ουκρανία και η συνολική μέτρια πορεία στα προκριματικά έστειλαν την Ελλάδα εκτός Μουντιάλ. Η πρωταθλήτρια Ευρώπης δεν κατάφερε να υπερασπιστεί το κύρος της. Νούμερο 3. Euro 2008. Η πρωταθλήτρια που ξέχασε να παίζει. Στην Αυστρία και την Ελβετία, η Ελλάδα εμφανίστηκε σαν σκιά του εαυτού της. 3 ήττες σε εισάριθμα παιχνίδια, χωρίς φρεσκάδα, χωρίς πάθος, χωρίς φαντασία. Η εικόνα απέναντι στη Ρωσία, όπου η ομάδα παραδόθηκε άνευ όρων, συμβόλισε το τέλος της χρυσής εποχής. Νούμερο 4. Η ντροπή με τα νησιά Φερόε. Το 2014 έως 2015 ήταν η στιγμή που η Εθνική άγγιξε πάτο. Η ήττα στο Καραϊσκάκι από τα νησιά Φερόε για τα προκριματικά του Euro 2016 προκάλεσε σοκ σε ολόκληρη τη χώρα. Κι όμως η κατάσταση χειροτέρεψε. Στο δεύτερο μάτς, εκτός έδρας, ήρθε νέα ήττα. Η Ελλάδα του Ρανιέρη και των διαδοχικών αλλαγών προπονητών έμοιαζε αγνώριστη. Νούμερο 5. Η κατάρρευση στα μπαράζ το 2017, Κροατία-Ελλάδα 4-1. Η ελπίδα για επιστροφή σε Μουντιάλ έσβησε στο Ζάγκρεμπ. Η Κροατία διέλυσε την Ελλάδα με 4-1 και έδειξε τη διαφορά επίπεδου. Η άμυνα, άλλοτε τείχος, κατέρευσε και η ρεβάνς στο Φάληρο ήταν καθαρά διαδικαστική. Άλλη μια χαμένη ευκαιρία για να αναγεννηθεί η ομάδα. Νούμερο 6. Η αδιάφορη εθνική του Nations League. Ήττα από Εσθονία 2018. Σε ένα ΟΑΚΑ σχεδόν άδειο, η Ελλάδα γνώρισε ταπεινωτική ήττα από την Εσθονία. Περισσότερο και από το αποτέλεσμα, πλήγωσε η εικόνα, χωρίς πάθος, χωρίς ένταση, χωρίς σχέδιο. Ο κόσμος είχε γυρίσει την πλάτη του και η εθνική έμοιαζε να χάνει και το τελευταίο ίχνος αξιοπιστίας. Νούμερο 7. Αποτυχία στα προκριματικά του Euro 2020. Παρά τις υποσχέσεις για επανεκκίνηση, η εθνική δεν κατάφερε ούτε αυτή τη φορά να επιστρέψει σε μεγάλη διοργάνωση. Η ήττα από την Αρμενία στην Αθήνα και η συνολική αστάθεια απέδειξαν πως η ομάδα δεν είχε βρει ακόμα ταυτότητα. Η ανανέωση άργησε να αποδώσει καρπούς. Νούμερο 8. Χαμένες ευκαιρίες για το Μουντιάλ 2022. Στα προκριματικά του Κατάρ, η Ελλάδα έδειξε βελτίωση, αλλά και τις γνωστές αδυναμίες. Ισοπαλίες που στοίχησαν, ήττες από την Ισπανία και τη Σουηδία και μια ακόμη αποτυχία πρόκρισης. Οι ελπίδες για επιστροφή στα παγκόσμια κύπελλα παρέμεναν άπιαστες. Νούμερο 9. Το άδοξο φινάλε του Euro 2024. Παρότι έδειξε ξανά αγωνιστική ψυχή, η Ελλάδα λύγησε στα πέναλτι απέναντι στη Γεωργία στα μπαράζ. Μια πικρή βραδιά που έκοψε τα φτερά της αναγέμισης. Η ομάδα έφτασε κοντά, αλλά δεν τα κατάφερε και η απογοήτευση θύμισε παλιές πληγές. Περισσότερο και από τις ήττες, αυτό που πλήγωσε την εθνική είναι η απώλεια του χαρακτήρα της. Από την πειθαρχία και το πάθος του 2004, η ομάδα πέρασε σε μια εποχή αστάθειας, συνεχών αλλαγών και αβεβαιότητας. Οι εμφανίσεις χωρίς πλάνο, χωρίς συνοχή και χωρίς ψυχή ήταν το πραγματικό πρόβλημα και όχι μόνο τα σκορ. Οι 10 αυτές στιγμές δεν είναι απλώς καταγραφές αποτυχιών. Είναι καθρέφτης των κύκλων του ελληνικού ποδοσφαίρου, της κορυφής και του βάθους. Αν κάτι διδάσκουν, είναι ότι η εθνική μπορεί να ξαναγεμηθεί μόνο όταν θυμηθεί τι σημαίνει να παίζεις για τη φανέλα, όχι για το αποτέλεσμα.